Μετά τις 4:48 δεν θα ξαναμιλήσω ποτέ. Φτάσα στο τέλος της θλιβερής και αειδιαστικής αυτής ιστορίας, μιας λογικής που ενταφιάστηκε σε ένα ξένο κουφάρι και εξαθλιώθηκε από το κακόβουλο πνεύμα της ηθικής των μονών. Είμαι νεκρή εδώ και πολύ καιρό. Πίσω στις ρίζες μου, χωρίς ελπίδα. Θα βουδώ στο όριο. Πρεμιέρα είχαμε χθες για το θέατρο Versus με το έργο 448 Ψύχωση της Σάρα Κέιν. Με την επιλογή του έργου που αποτελεί την τρίτη παραγωγή, το θέατρο Versus επιχειρεί να λειτουργήσει ως μια απόλυτα σύγχρονη ομάδα, προσφέροντας τη θεατρική εκείνη γραφή που διεισδύοντας τα έγκατα του ψυχισμού μπορεί να ανασύρει βιώματα, αγωνίες και ανησυχίες που διαπερνούν την ευαισθησία του κάθε σκεφτόμενου ανθρώπου. Οι πρωταγωνιστές του έργου, Μαρίνα Μαδρή, Γιάννος Ιωάννου, Ιολάντα Χριστοδούλου και Μαρίνος Ανογιάτης, έδωσαν τον καλύτερο σε αυτό με τις εξαίσθητες ερμηνείες τους και καταχειροκροτήθηκαν από το κοινό. Η κάμερα του πάνελ βρέθηκε εκεί και σας μεταφέρει λίγο από την ατμόσφαιρα του έργου. Όλα παίρνουν, όλα πεθαίνουν, όλα παίρνουν, όλα πεθαίνουν. Φοβάμαι μήπως χάσω αυτήν που δεν άγγιξα ποτέ. Η αγάπη μου κρατάει σκλάβα στα δάκρυα μου. Δαγκώνω τη γλώσσα μου με αυτήν ποτέ δεν μπορώ να μιλήσω σε αυτήν. Όλα πεθαίνουν. Μου λείπει μια γυναίκα που δεν γεννήθηκε ποτέ. Φυλάω μια γυναίκα με στα χρόνια που πάει να πει πως ποτέ δεν θα ανταμώσουμε. Όλα παίρνουν. Εμείς μιλήσαμε με τους πρωταγωνιστές του έργου, όλοι πετυχημένοι και γνωστοί από θεατρικές και τηλεοπτικές σειρές. Η Μαρίνα Μαδρή φέτος πρωταγωνιστεί στη μετυχημένη σειρά του Αντένα για την αγάπη σου, όπου ξεχωρίζει αλλά κατάφερε να ξεχωρίσει και στην παράσταση. Για να δούμε τι μας λέει για το έργο. Πες μας πώς νιώθεις. Είναι λίγο περίεργη η παράσταση, είναι για λίγους. Ναι, είναι για λίγους. Δεν είναι ακριβώς για λίγους. Είναι για λίγους μαζί με τους πολλούς. Είναι περίεργο το κείμενο, περίεργο. Δύσκολο να πας να... Δύσκολο στην ανάγνωση, δύσκολο στο να έρθει επί σκηνής και να γίνει. Σαν θεατής, είχαν μπει στη δικιά σας έτσι ψύχωση. Θέλατε αυτό να το πάθει ο κόσμος, θέλατε ο κόσμος να φτάσει στα δικά σας επίπεδα. Το θέατρο της Σάρα Κέιν είναι το θέατρο στα μούτρα. Δηλαδή είναι βίαιη, ομοίη, στεγνή αναπαράσταση φρικιαστικών γεγονότων πολλές φορές. Το προσαρμόσαμε με βάση το κοινό που υπάρχει. Αν και νομίζω ότι υπάρχει κοινό που είναι έτοιμο γι' αυτό. Αλλά εμείς το χαμηλώσαμε λίγο. Το έργο έχει γραφτεί για αυτό το πράγμα, όχι μόνο, αλλά κατεξοχήν αυτό το πράγμα είναι. Η Ιολάντα Χριστοδούλου φέτος συμμετέχει στις γενιές της σιωπή ιστορή και στο θέατρο όμως έδειξε το πόσο καλή ηθοποιός είναι σε ένα τόσο δύσκολο ρόλο. Ας δούμε τι μας είπε για την παράσταση. Ιολάντα Χριστοδούλου, ή αλλιώς Σάρα Κέιν για σήμερα. Πώς νιώθεις μετά το τέλος της παράστασης, ήταν η πρεμιέρα σήμερα? Νιώθω πολύ περίεργα γιατί είναι ένα πολύ ιδιαίτερο κείμενο. Πρώτη φορά ανεβαίνει η Σάρα Κέιν στην Κύπρο. Είναι ένα πολύ δύσκολο κείμενο για το λόγο ότι ο λόγος είναι ποιητικός. Δεν είναι ένα θεατρικό έργο με θεατρική δομή. Είναι ένα έργο ποίημα, να το πω έτσι. Οπότε το κοινό δεν ξέρω πώς το αντιλήφθηκε αυτό το πράγμα, γιατί δεν είναι εκπαιδευμένο το κοινό γενικότερα, όχι μόνο στην Κύπρο, για τέτοιου είδους δύσκολα έργα. Εσύ πώς το βίωσες? Δηλαδή είναι ένα έργο και εγώ σαν θεατής το είδα λίγο, ήρθα στη θέση σας. Δηλαδή και έβλεπα και τους υπόλοιπους θεατές που κάποιοι δακρύσανε και δεν ακουγόταν και κύχ. Δηλαδή σου ήταν δύσκολο έτσι να μπεις στη ψύχωση της Σάρα Κέιν? Ναι, ήταν δύσκολο διότι ακριβώς γι' αυτόν τον λόγο που είπα δεν είχα από πού να πιαστώ. Δεν υπήρχε ένας χαρακτήρας, ένας ρόλος συγκεκριμένος όπου είχε αρχή, μέση και τέλος. Ήταν λέξεις, ήταν συναισθήματα, από τα οποία έπρεπε να βγάλω ένα χαρακτήρα. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο ήταν δύσκολο.
Ο Γιάννης Ιωάννου σε λίγο χρονικό διάστημα κατάφερε να ξεχωρίσει με το υποκριτικό του ταλέντο και χθες το βράδυ μέσα από την παράσταση έδειξε ότι τα καταφέρνει εξίσου καλά και στο σανίδι που του πάει πολύ. Το ρωτήσαμε για την παράσταση και πώς ένιωσε που στα πρώτα καθίσματα βρίσκονταν οι γονείς του και η διάσημη αδελφή του Μαρία Ιωάννου Ιωσήφ. Μας μίλησε επίσης για το Μίλα μου και πώς προέκυψε η πρόταση, για το πώς είναι να συνεργάζεται με την αδελφή του, αλλά και για το τι απαντά σε αυτούς που ίσως θα πούν ότι η αδελφή του ήταν το μέσο του για να μπει στη σειρά και ξεκαθαρίζει. Πρέμιερα σήμερα είχαμε με τους γονείς σου από κάτω και την αδελφή σου. Πώς νιώθεις, όλα κλείσαν ομαλά? Κλείσαν ομαλά, είχαμε έναν τεχνικό πρόβλημα όπως είδατε με τον ήχο. Εντάξει, ευτυχώς σώθηκε η κατάσταση. Εντάξει, ήταν οι γονείς που κάτω, η αδερφή, ξέρεις, έναν παραπάνω άγχος. Αλλά εντάξει, ευτυχώς πήγαν αρκετά καλά τα πράγματα, πολλά καλά μπορώ να πω. Είμαστε ευχαριστημένοι.